Γεια σας παιδιά, Gaming with Άγγελος εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο που θα παίξουμε επιτέλους τόσο καιρό το, πώς λέγεται, το Clash Royale. Clash Royale το είχα παίξει βασικά, όπως ξέρετε, γιατί θα ανεβάσω ένα βίντεο έχω δύο κανάλια, αυτό είναι το δεύτερο, το πρώτο μου είναι το Άγγελος TV Gamer, να πάτε να το τσεκάρετε, να το βάλω κάτω στην περιγραφή. Εκεί ανέβασα και άλλη μια ανακοίνωση που εδώ θα κάνω τα gaming βίντεο και στο άλλο θα κάνω τα κανονικά μου βίντεο και οπότε ναι, πάμε να παίξουμε. Και μην νομίζω ότι θα παίξω κανονικά, θα παίξω μία 2 vs 2. Βασικά πρέπει να χαλάσουμε κάτι διαμάντια αυτό, γιατί θα πετύχουμε κάτι καλό. Όσοι θέλετε μπορείτε να μπείτε και στην ομάδα που λέγεται Gaming with YouTube και πάμε 2 vs 2, γιατί δεν έχω φίλους, προφανώς δεν έχω. Πάμε ένα quick match για να βρούμε παίχτες και μόλις βρει θα σας πω. Και τελικά βρήκε, τέλους, έχει καραγκιόζι έξω σήμερα ή αύριο, δεν ξέρω. Βλάκες, δεν μπαίνει. Μπες! Πέντε. Που παίζουμε ρε. Ρε. Βάλετε. Και Wizard. Όχι Wizard. Μα, what the... Βάζω minions. Ό,τι μου βάζουμε και αυτήν εδώ. Μου βάλει ζάπ. Μόνο εμείς τους έχουμε κουμπίσει λίγο, αυτοί καθόλου. Πέτα. Κάνεις. Έχω κι εγώ. Έχω κι εγώ ρε. Τι ανάπηρος γάμο το στενιό μου. Βλέπεις με ανάπηρο παίζω έτσι. Ναι και εσύ βάλε εκεί. Εγώ δεν έχω έλεξη τώρα. Χέσου βλαμμένο. Δεν έχω έλεξη, τι να κάνω. Να κάνω μάνα μου ρε. Είναι 8 level ρε bitch. Όπα μη φύγει ο Wizard. Μη φύγεις. Oh shit. Να βάλε κάτι fireball, κάτι. Μαλάκα. Του γαμίσω. Έλα κοντά σου. Ναι ρε. Και μπουμ. Σακαλάκα. Ναι μαλάκα, μην βάζεις τίποτα. Εσύ εγώ που δεν έχω έλιξιρ τότε δεν βάζεις. Μπαδάκι. Μπουμ. Άντε φύγε. Άντε γεια. Νόμιζα θα μας το έπαιρνε. Έλα. Γαμό μας πήραν το ένα. Oh shit. What the fuck. Ρε. Χάσαμε. Μας πήρανε στάντε 100%. Ναι ρε. Έλα πάμε. Φύγαμε. Όχι Πέκα. Ρε συγγνώμη που κολλάω λίγο. Χάσαμε γαμότο. Είναι άχρηστος δροδικός μου αυτός. Γιατί εγώ δεν πάω πέρα. Τελικά ήταν μικρό το βίντεο, θα ξαναπαίξω. Ήταν μικρό το βίντεο. Με το Λούις παίζαμε. Ναι, ένα κρόν πήραμε. Και κολλάει και από πάνω. Never. By the way, μπείτε, εύχομαι να μπείτε. Ξέρω εγώ, μπείτε στην ομάδα μου. Για όσους ακουκώσου που το στο Νικολάκη. Πάμε ξανά 2 vs 2. Quick match. Βρήκε. Πήγα να πω τώρα ξανά Jungler ρε. Oh shit, αυτός έχει σπάρκι. Holy shit. Εγώ δεν έχω κανένα legendary.
Ναι, αυτή απευθείας, περίμενε, όχι. Wow. Εγώ είμαι σπαστικός, ξέρω εγώ. Κι εγώ Wizard, φιλέ. Έχει ζάπ, εγώ έχω. Μαλάκα Σπάρκι, ωραίος. Όχι! Bitch! Μαλάκα, περίμενε, έχω πέκα, περίμενε. Περίμενε, Σπάρκι, φύγαμε. Μόνο μην έχει όλος κανένα ζάπ, γιατί την έχουμε γαμίσει. Και Βάλκι. Έλα, Σπάρκι, έχει ζάπ, ρε. Μάνα σου, ρε. Ναι, Rage spell. Βάζει Rage spell. Όπα, δεν έχει τίποτα να τα διαλύσει. Oh, ναι ρε. Αγαμώ το στανιό μου. Και πάλι ήταν παραπάνω λέμε. Φλακέ, τι μας πετάει. Μπράβο. Με αυτόν εδώ καλύτερα τα πάμε. Όχι, έκανα βλακεία. Ναι ρε. Σπατάλησε έτσι το line. Φουπ, ζαπ. Ναι ρε, 6 level ήτανε. Μπουμ. Κοίτα. Α. Μαλά. Δεν έχω έλιξερ, φίλε, δεν έχω έλιξερ, sorry. Prince, γρήγορα. Έφυγες, Prince. Έφυγες, Prince. Λάγα κόλλησε εκεί, ρε. Ναι. Γιατί χρησιμοποιεί Tornado. Τον έβαλε και κοντά κιόλας. Να του πάρουμε ένα αστέρι τουλάχιστον. Έλα, ναι ρε. Oh shit, έβαλε Σπάρκι, περιμένετε. Στο Σπάρκι στάντα. Δεν το ήξερα. Μπράβο. Έλα γαμώ, το έπρεπε να βάλω ζαπ. Αχ, τώρα πήγα και βάλα ζαπ, ρε. Αχ, δεν ήταν my fault. Ναι ρε. Αλλά κοίτα τον άχρηστο. Μπράβο, Witch. Έφυγα. Goblin Barello. Άρα τουλάχιστον νικήσαμε το θέμα. 5, 4, 6. Ναι ρε. Bitch. Silver chest. Παιδιά, δώσα ένα crown λογικά, ναι. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Please κάντε ένα like, ένα subscribe. Και παιδιά, να σας πω κάτι. Θέλω να ανέβουμε πολύ εδώ. Θα βάλω και την περιγραφή μου για το δεύτερο κανάλι. Και γεια σας!